Είσαι για μένα ένα υπέροχο τραγούδι. Το Μύρτιλο είναι καφετέρια, πολυχώρος, κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, αυτοδύναμη και αυτοσυντηρούμενη από εμάς τους εργαζόμενους. Γεια σας, είμαι ο Δαμιανός και είμαι εργαζόμενος του Μύρτιλου και θα ήθελα να σας παρουσιάσω τους συναδέλφους. Καλησπέρα, είμαι η Μάγδα. Είμαι μεταξύ κουζίνας και μεταξύ σέρβις. Χαίρετε, εγώ είμαι ο Άρης. Τώρα σε αυτό το Μύρτιλο συμπανών μου είμαι καθαριότητα και υποδοχή. Είμαι η Νατάσα, στο Μύρτιλο ως σερβιτόρα. Εδώ έχω αποκτήσει πολλούς φίλους και χαίρομαι γι' αυτό. Προτείνω και στον κόσμο να έρθει στο Μύρτιλο να τους καλωσορίσουμε και να μας αγαπήσει. Προσπαθούμε για το καλύτερο, δεν έχουμε λάβει κάποια στήριξη οικονομική από το κράτος, από ΕΣΠΑ, αλλά είχαμε δίπλα μας το Δήμο Αθηναίων που μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Σας περιμένουμε τη Δευτέρα να έρθετε στην εκδήλωσή μας και κάθε μέρα είμαστε ανοιχτά 9 με 11 το βράδυ. Να έρθετε να μας γνωρίσετε από κοντά και εννοείται ότι περιμένουμε και τις προτάσεις σας. Να έρθετε, είστε όλοι καλεσμένοι.